Γεια σας κορίτσα, καλώς ήρθατε στο Beautiful Crochet. Είμαι η Ειρήνη από το Ειρήνη Crochet και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξουμε αυτό το πανέμορφο μπλουζάκι. Έχω βάλει και μια γραβάτα, είναι για βάφτιση, πλέχεται πάρα πολύ απλά και γρήγορα. Πάμε να το αρχίσουμε σιγά σιγά, βήμα προς βήμα. Θα πάρουμε κλωστή ειδική που είναι για να φτιάχνουμε μπουμπουνιέρες. Το αντίστοιχο βελονάκι, καλό είναι να ρωτάτε τα καταστήματα στο οποίο προμηθεύεστε τα νήματα, να σας προτείνουν νήματα. Θα πάρετε την κλωστή σας, γύρω από το δάχτυλό σας θα κάνετε έναν κύκλο, θα βάλετε το βελονάκι, θα τραβήξετε και θα πάτε να κάνετε 20 αλυσίδες. 1, 2, 3... Έκανα τις 20 μου αλυσίδες. Θα βάλω το βελονάκι μου στην πρώτη μου αλυσίδα, θα πάρω την κλωστή μου ώστε να την περάσω μέσα από τις δύο μου δουλειές, κλείνοντας με ένα βουβό. Τώρα αυτή την κλωστή δεν τη χρειάζομαι, την οποία θα την κόψω και θα πάω να κάνω 3 αλυσίδες στον αέρα. Θα πάρω κλωστή, θα πάω στη διπλανή αλυσίδα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή, θα πάω και στο τρίτη μου αλυσίδα, θα κάνω και εκεί ένα ποδαράκι. Τώρα βλέπετε έχω κάνει 3, θα χρειαστεί να κάνω 7. Πάμε να κάνουμε και τα άλλα 4, ένα στην κάθε τρυπίτσα, 4, 5, 6 και ένα ακόμα 7 ποδαράκια, ένα στην κάθε μου αλυσίδα. Τώρα μία αλυσίδα θα πάρω κλωστή και στα 3 επόμενες αλυσίδες θα κάνω από ένα ποδαράκι, 1, 2 και άλλο 1, 3. Άρα στις 3 μου αλυσίδες έκανα από ένα ποδαράκι στην κάθε μία αλυσίδα. Θα πάρω κλωστή στις επόμενες 7 αλυσίδες μου, θα πάω να κάνω από ένα ποδαράκι, να έχω δηλαδή 7 ποδαράκια, 2, 3, 4. Έκανα τα 7 μου ποδαράκια στις 7 μου αλυσίδες. Μία αλυσίδα θα πάρω κλωστή και στις επόμενες 3 αλυσίδες θα κάνω από ένα ποδαράκι στην κάθε μία. 1, 2 και 1, 3. Τώρα μία αλυσίδα θα περάσω δίπλα 1, 2, 3 στην κορφή, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να κάνω 2 αλυσίδες και από ένα ποδαράκι στις 7 μου αλυσίδες, στα 7 μου ποδαράκια, συγγνώμη. Ένα ποδαράκι θα κάνω στα 7 μου ποδαράκια επάνω, ένα στο καθένα. Ωραία, έκανα τα 7 μου ποδαράκια. Τώρα θα χρειαστεί να πάρω κλωστή, να μπω μέσα εδώ στην τρυπίτσα, να κάνω ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο πάλι, ένα ποδαράκι. Τώρα θα πάρω κλωστή από ένα ποδαράκι στα 3 μου ποδαράκια, ένα στο καθένα. Έκανα τα 3, θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα, θα τραβήξω, θα κάνω ένα ποδαράκι. Συνεχίζω να κάνω μία αλυσίδα, ξανά μέσα στην τρυπίτσα, ένα ποδαράκι. Και τώρα ένα ποδαράκι πάνω στο κάθε ποδαράκι, δηλαδή να γεμίσω και τα 7 μου ποδαράκια. Λοιπόν, έχω κάνει τα 7 μου ποδαράκια, θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή, ξανά μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή και από ένα ποδαράκι στα 3 μου ποδαράκια. 1, 2 και άλλο 1, 3. Θα πάρω κλωστή μέσα στην τρυπίτσα, θα κάνω ένα ποδαράκι, μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή ξανά μέσα στην τρυπίτσα, άλλο ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 στην κορφή, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω. Βλέπετε, τώρα τι θα πάμε να κάνουμε? 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στα επόμενα ποδαράκια θα πάω και θα πατήσω επάνω της. 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8. Έκανα 8 ποδαράκια. Μία αλυσίδα και τώρα θα πάρω κλωστή και θα πάω ακριβώς εδώ. Θα περάσω δηλαδή την τρυπίτσα ακριβώς εδώ. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κάνω ένα ποδαράκι και τώρα από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι. Επάνω μέχρι να φτάσω εδώ που έχω την τρυπίτσα. Έφτασα εδώ που έχω την τρυπίτσα. Μία αλυσίδα, θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στην τρυπίτσα εδώ, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Στη συνέχεια, 1, 2, 3 εδώ που έχω την αλυσίδα με την κορφή, θα βάλω το βελονάκι μου και θα κλείσω με βουβό. Και τώρα, 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και από ένα ποδαράκι στο κάθε ποδαράκι. Αυτό θα το κάνουμε γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ που έχω τις 3 μου αλυσίδες.